Να, βλέπει. Ναι. Ναι. Έστω Μαριάννα τι είπα, κατεβαίνει και αυτή η θα από πάει πολύ στην κάτω, έλα, εδώ, γυρίζει και βάλεις εδώ, έτσι. Καλά είπα στη Μαριάννα για τους 5. Είναι αυτή η Μαριάννα. Όλα τα καταφέρνει. Γιώργο, πώς λέει αυτό? Ποιο? Πώς θα το... Καθαρισμό. Φοβερό, Ναι, το θα το καθαρίσει.